Το παιδί και το ψαράκι. Μια φορά ήταν ένας γέρος και μια γριά και είχαν μόνο ένα παιδί και το σπούδαζαν. Ήταν φτωχοί άνθρωποι κακόμοιροι. Ήταν ο γέρος ψαράς, εψάρευε και ζούσαν και σπούδαζε και το παιδάκι. Ο γέρος όμως αρρώστησε και πέθανε και το παιδί παράτησε τα γράμματα. «Μάνα», λέει μια μέρα το παιδί, «θα μάθω την τέχνη του πατέρα μου». «Μα εγώ, παιδί μου, σ' έχω για να σε σπουδάσω, δεν σε έχω για να πας να γίνεις ψαράς». «Όχι, μάνα, θα μάθω του πατέρα μου την τέχνη, μόνο να μου βρεις τα σύνεργα της ψαρικής, σε παρακαλώ». Αναγκάστηκε λοιπόν η μάνα του και βρήκε τα σύνεργα της ψαρικής του πατέρα του. Τα παίρνει το παιδί και πάει στο ψάρεμα. Μόλις έφτασε κάτω στη θάλασσα, κατεβάζει το καλαμίδι, βάνει το δόλωμα στο αγκίστρι και το ρίχνει μέσα στη θάλασσα. Πέρασε λίγη ώρα και ένα ψαράκι τσίμπησε το δόλωμα. Σηκώνει το καλαμίδι και βγάνει το ψαράκι. Τότε το ψαράκι μίλησε και του λέει: «Τι θα καταλάβει θα με φάθ, που είμαι τόσο δα μικρό κι ολοκόκαλα? Παρατήθαμε να μεγαλώθω και έρχεται μετά και με πιάνει. Και πώς θα σε βρω εγώ μέσα σε τόση θάλασσα? Θα μου φωνάξει το όνομά μου». «Και πώς σε λένε?» «Με λένε Νου». Το παιδί πέταξε το ψαράκι στη θάλασσα, ξαναβάζει πάλι δόλωμα στο αγκίστρι και το ξαναρίχνει. Πάει πάλι το και ψαράκι και το πιάνει. Μιλεί το ψαράκι και του λέει: «Τι θα καταλάβει θα με φάθ, που είμαι τόσο δα μικρό και ολοκόκαλα? Αφήστε με να μεγαλώσω, σε παρακαλώ, και έρχεται και με ξαναπιάνει άλλη φορά». «Α», λέει, «δεν σ' αφήνω, γιατί έπιασα άλλο ένα και το άφησα και εκείνο. Αφήστε με και εμένα να μεγαλώσω, σε παρακαλώ, και έρχεται και με πιάνει πάλι μετά. Και πού θα σε βρω εγώ να σε ξαναπιάσω μέσα σε τόση θάλασσα? Θα μου φωνάξει το όνομά μου». «Και πώς σε λένε?» «Με λένε Γνώθη». «Να με φωνάξεις και μόνο μιας θα σου παρουσιαστώ». Παρατά το παιδί το ψαράκι, πάει λίγο παρέχει, ρίχνει το καλαμίδι του και ξαναπιάνει πάλι το ίδιο ψαράκι και είπε: «Καλό είναι αυτό να το πάρω. Θα το πάω σπίτι να το τηγανίσει η μάνα μου». Και το ψαράκι του είπε: «Γιατί να με πας τη μάνα σου έτσι μικρό που είμαι? Άφησε με να μεγαλώσω και έρχεσαι σε 8 μέρες ακριβώς και με ξαναπιάνεις». «Και πού θα σε βρω να σε πιάσω?» «Φώναξε το όνομά μου. Με λένε Σουβλί». Παρατάει και αυτό το ψάρι. Ευράδιασε κιόλας η μέρα και φεύγει και πάει στο σπίτι του. «Καλησπέρα, μάνα μου». «Καλώς το παιδί μου. Πού είναι τα ψάρια που έφερες?» «Έπιασα, μάνα μου, 3 και μου είπα να τα αφήσω να μεγαλώσουν και ύστερα από 8 μέρες να πάω να τα πιάσω». Πέρασαν οι 8 μέρες και το παιδί θυμήθηκε τα ψάρια. Πάει τρέχοντας στη θάλασσα και φωνάζει με όλη του τη δύναμη: «Νου! Νου! Νου!» Από τα βάθη της θάλασσας ακούει μια φωνή να λέει: «Αν είχες νου, δεν θα μ' άφηνες». Ύστερα φωνάζει: «Γνώση! Γνώση! Γνώση!» Το ψαράκι πάλι φωνάζει: «Αν είχες γνώθει, δεν θα μ' άφηνες». Ύστερα θυμήθηκε και φωνάζει: «Σουβλί! Σουβλί! Ρε Σουβλί!» Και το ψαράκι του απαντά: «Στη μύτη του να μπει». Και έτσι το παιδί κατάλαβε πως το εκορόιδεψαν και από τότε έβαλε μυαλό.